ψυχούλες. Πάμε, είμαστε έτοιμοι. Chanson di liberazione το ποπού chinois και electric. Η ομάδα ξεκίνησε λίγο άσχημα το παιχνίδι. Στα πρώτα λεπτά προσπαθήσαμε λίγο να κρατήσουμε το ρυθμό στα ίδια επίπεδα, αλλά δυστυχώς η ομάδα δέχτηκε κάποια τζάμπα γκολ και δεν καταφέραμε δυστυχώς. 1, 2, 3, suis Κωστή, 0-0. Ο τερματοφύλακας μας δέχτηκε το χτύπημα το οποίο τον έβγαλε knockout. Μάλλον θα περιμένουμε, θα μας πει το ιατρικό team, μάλλον knockout για τις επόμενες 3 εβδομάδες, θα δούμε. Du Dieu, excuse-moi, le pop sportif, από ό,τι λένε πληροφορίες, τελικά θα λείψει μάλλον 4-5 μήνες εκτός. Très joli mon amour. Και η ομάδα δυστυχώς δεν κατάφερε να αποδώσει όσο είχαμε δουλέψει στην προετοιμασία. Qu'est-ce que c'est à la porte? Écoute-tu, j'ai fait les portes bagages, j'aurais fait amortisseur, monochoc. Θα προσπαθήσουμε να βελτιωθούμε στα επόμενα παιχνίδια. Δυστυχώς είναι μια βαριά ήττα για την ομάδα. Θα κάνουμε την μπορούμε. Et doublage Pierre de Coubertin, Jean-Paul Chatre. Jean-Paul Chatre et de Rebouvoir. Και από ό,τι λέει εδώ ο coach, δυστυχώς ένα κακό ξεκίνημα το οποίο ελπίζουμε να μην μας τυχήσει. Chanter le psychologue et ce qu'on voit du mois que de Yanis, il est son écoutou et que vous boudoir les rois les rouis. Ο Γιάννης Κοντογιάννης είναι μια πολύτιμη μονάδα για την ομάδα μας. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε κάποιον εισάξιο αντικαταστάτη για το επόμενο παιχνίδι. Le Renadis, écoute, gougou, jomon, goboy, le άκου. Ο Γιάννης δυστυχώς μαλακίστηκε στο παιχνίδι. Προσπάθησε, δεν μπόρεσε. Μετά από λίγο η μαλακία τον τύφλωσε και έγινε αναγκαστικά αλλαγή. Μπορούμε να κάνουμε ερωτήσεις εμείς στον κόλ, στον προσογράφη. Ναι, μπορείτε. Μην Ζαφύρης από την πράσινη. Κύριε Ζαφύρη. Εμένα. Θέλουμε να ρωτήσουμε τον coach ποια στοιχεία νομίζει χρειάζονται βελτίωση στην ομάδα και πού θα δώσει βάρος σε επόμενες μέρες και αν θα τον ωφελήσει η διακοπή που έρχεται στο πρωτάθλημα. Chanter Paris Saint-Germain a fait les tours, écoutez, chez moi, et Chabot, et chez Bouvou, et match. Πιστεύω ότι είναι ευκαιρία για την ομάδα αυτή η διακοπή των 10 ημερών. Θα δοκιμάσουμε κάποια καινούργια πράγματα, θα κάνουμε μια μίνι προετοιμασία και ελπίζουμε αυτά τα πράγματα να μας βγουν και στον αγωνιστικό χώρο. Pour ce panel, le droit Ramelata, et oui, comment tu vois, très chambre. Στη συνεργασία με το τεχνικό επιτελείο θα μιλήσουμε και με τον πρόεδρο της ομάδας αν τυχόν η ομάδα χρειάζεται κάποιες προσθήκες για το επόμενο παιχνίδι και θα κοιτάξουμε, σας λέω και πάλι, να μπορέσουμε να το ξέρουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Μαρκόπουλος από τον Πρωταθλητή. Μπορείτε να ρωτήσετε λίγο το coach αν τη μεγαλύτερη ευθύνη την έχουν για αυτή την ήττα οι παίκτες του ή έχει ένα μεγάλο μερίδιο ευθύνης και ο ίδιος για αυτή την ήττα και τι σκοπεύει να κάνει από εδώ και πέρα. Alors, je vous en prie, le Cyrano de Bergerac et de Mont-Boston, oui, Marie Coltès et Chocorbou, le Vincent Castel et Monica, le cul du moment, pour le roi. C'est tout. Et quoi deux, et quoi peu, et quoi chance de Gaston. Alors, πιστεύω ότι την ευθύνη τη φέρει ο ίδιος. Είναι άνθρωπος που αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Οι παίκτες
έχουν κάποια μερίδιο ευθύνης, αλλά σίγουρα η συνολική ευθύνη την αναλαμβάνει ο προπονητής. Αυτό αποτελεί ο ίδιος και μόνο, χάλασε την εικόνα της ομάδας και ο ίδιος θα προσπαθήσει να τη φτιάξει στα επόμενα παιχνίδια. Μήπως έχει τεθεί θέμα την κατάσταση του προπονητή? J'en fais pipi. Écoute, à Calais, j'en fais de chambre. Manuel la petite, écoute le ten, a reçu d'argent. Et que chita les 5 champs. À côté, chambre. Pas de cul, tête à tête. Δεν νομίζω, αυτό είναι φήμες που κυκλοφορούν. Είναι και θα παραμείνει στην τεχνική ηγεσία της ομάδος, τουλάχιστον μέχρι να εξαντληθεί το συμβόλαιό του. Από εκεί και πέρα, πάνε οι δείξεις ψήφι ότι δεν είναι ικανός για αυτή τη θέση. Ας κάνουν ό,τι καταλαβαίνουν. Ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και καλή προετοιμασία. Να είστε καλά, παιδιά.